Το αλθέρμα της Daikin αποτελεί μια νέα λύση στη θέρμανση κατοικιών. Το αλθέρμα είναι ένα αεροθερμικό σύστημα ψήξης θέρμανσης. Χρησιμοποιεί τη θερμότητα του εξωτερικού αέρα για την θέρμανση του κυκλώματος νερού, για την θέρμανση του χώρου καθώς και την παροχή οικιακού ζεστού νερού. Έτσι, το αλθέρμα αποτελεί μια άρεστη επιλογή εάν αναζητείτε μια οικονομική λύση για να εξοικονομήσετε δαπάνες ηλεκτρικού ρεύματος παρά το αυξημένο κόστος της ενέργειας. Το αλθέρμα είναι ακόμα ένα εξελιγμένο οικολογικό σύστημα επειδή συμβάλλει στον περιορισμό των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα. Επειδή η θέρμανση κατοικιών είναι μια από τις σημαντικότερες πηγές εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα, η ευρωπαϊκή αλλά και διεθνής νομοθεσία έχει θέσει αυστηρότερα πρότυπα για την ενεργειακή απόδοση των κτηρίων αλλά και την απόδοση των λεβίτων συμπυκνωμάτων. Οι λεβίτες συμπυκνωμάτων αποτελούν τη δημοφιλέστερη λύση σήμερα. Ωστόσο, αυτοί οι θερμοσύφωνες συμπύκνωσης έχουν το μειονέκτημα της χρήσης ορυκτών καυσίμων και την παραγωγή θερμότητας, και επιπλέον οι δυνατότητες τους για περαιτέρω αύξηση της απόδοσης τους είναι περιορισμένες. Η πολύ καλύτερη απόδοση των συστημάτων ψήξης θέρμανσης έχει σαν αποτέλεσμα να αυξάνουν γρήγορα το μερίδιο αγοράς τους για θέρμανση κατοικιών. Τα γεωθερμικά συστήματα ψήξης θέρμανσης αντλούν τη θερμότητα από το έδαφος ή το νερό. Ο χώρος που απαιτείται για το στοιχείο συλλογής θερμότητάς τους, καθώς και το σημαντικό κόστος εγκατάστασής τους, περιορίζουν την αγορά των γεωθερμικών συστημάτων ψήξης θέρμανσης. Το αλθέρμα συνδυάζει την υψηλή απόδοση, τη μη απευθείας χρήση ορυκτών καυσίμων, την αρκιστική τιμή και την απόλυτη ευκολία. Η Daikin έχει αξιοποιήσει τα 50 χρόνια της μεγάλης κλίμακας παραγωγής καινοτόμων συστημάτων ψήξης θέρμανσης για κλιματιστικά μηχανήματα. Το σύστημα αλθέρμα αποτελείται από μία εξωτερική μονάδα και μία εξωτερική μονάδα, οι οποίες μπορούν να συνδυαστούν με μία ειδική δεξαμενή οικιακού ζεστού νερού. Το σύστημα χρησιμοποιείται σε συνδυασμό με τα θερμανατικά σώματα που θα επιλέξει ο τελικός χρήστης. Αυτά μπορεί να είναι υποδαπέδιες σε πατίνες, σώματα χαμηλής θέρμανσης ή τοπικές μονάδες fan coil. Η εξωτερική μονάδα αποδίδει τις θερμότητες που υπάρχουν διαθέσιμες στον αέρα του περιβάλλοντος. Με την βοήθεια CBST, η εξωτερική μονάδα ανεβάζει τη θερμοκρασία αυτής της θερμότητας σε επίπεδα κατάλληλα για οικιακή θέρμανση. Σε σύγκριση με τα γεωθερμικά συστήματα ψήξης θέρμανσης, αυτή η εξωτερική μονάδα προσφέρει στον καταναλωτή εύκολη εγκατάσταση σε σημαντικά χαμηλότερο κόστος, καθώς και την ευελιξία χρήσης σε κατοικίες χωρίς κήπο. Η εσωτερική μονάδα με το όνομα Hydrobox μεταφέρει αυτή τη θερμότητα στο κύκλωμα νερού, το οποίο συνδέεται με τα θερμανατικά σώματα. Το Hydrobox είναι αναστρέψιμο και μπορεί να αλλάξει την κατεύθυνση της μεταφοράς θερμότητας ώστε να παρασχεθεί ψήξη όταν απαιτείται. Σε αντίθεση με τους λέβητες καύσεως, αυτή η εσωτερική μονάδα Hydrobox δεν απαιτεί εξαερισμό. Όταν το αλθέρμα συνδυάζεται με μια ειδική σχεδίαση δεξαμενής ζεστού νερού, η θερμότητα που υπάρχει διαθέσιμη στον εξωτερικό αέρα μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την θέρμανση του ζεστού νερού. Αυτή η υψηλής ποιότητα δεξαμενή είναι κατασκευασμένη από ανοξίδωτο χάλιβα, προκειμένου να αντέχει σε κάθε ποιότητας νερό. Η γκάμα μεγεθών δεξαμενών μπορεί να καλύψει ουσιαστικά οποιαδήποτε απέτηση θέρμανσης νερού σε κατοικία. Το σύστημα αλθέρμα προσφέρει περισσότερες δυνατότητες από τα άλλα συστήματα θέρμανσης, διότι προσφέρει θέρμανση χώρου στον τελικό χρήστη, αλλά και τη δυνατότητα ζεστού νερού και λειτουργίας κλιματισμού. Το αλθέρμα φέρνει το νερό σε θερμοκρασίες μεταξύ 25 και 50 βαθμούς Κελσίου, κατάλληλες για οικιακή θέρμανση. Όταν το αλθέρμα ανιχνεύσει ανάγκη για οικιακό ζεστό νερό, μεταβαίνει αυτόματα από τη λειτουργία θέρμανσης χώρου σε λειτουργία ζεστού νερού. Το Hydrobox κατευθύνει τη θερμότητα από το κύκλωμα νερού για την θέρμανση του χώρου, προκειμένου να θερμανθεί το νερό στους μέχρι 50 βαθμούς Κελσίου. Για την ταχεία θέρμανσή του ή για να φτάσει σε υψηλότερες θερμοκρασίες, παραδείγματος χάριν, και την απολύμανση της δεξαμενής, υπάρχει ενσωματωμένη βοηθητική ηλεκτρική αντίσταση, η οποία αυξάνει την απόδοση. Η αλθέρμα παρέχει μέχρι 435 λίτρα ζεστό νερό αναπαροχή, ανάλογα με το επιλεγμένο μέγεθος δεξαμενής και το σημείο ρύθμισης της θερμοκρασίας.
Για την ψήξη, το αναστρέψιμο Hydrobox κατευθύνει το νερό μεταξύ 5 και 18 βαθμών Κελσίου, διαμέσου των μονάδων Fan Coil. Για ήπια ψήξη σε 18 με 20 βαθμούς Κελσίου είναι δυνατή η κυκλοφορία του νερού μέσα από τις σερπαντίνες δαπέδου. Το αλθέρμα εναλλάσσεται μεταξύ προγράμματος ψήξης και προγράμματος ζεστού νερού, όπου Daikin έχει σαν αποτέλεσμα την πολύ υψηλότερη απόδοση του αλθέρμα από οποιοδήποτε άλλο λέβητα συμπίκνωσης, ακόμα και από τα άλλα αεροθερμικά συστήματα ψήξης θέρμασης. Υψηλότερη απόδοση σημαίνει χαμηλότερη κατανάλωση ενέργειας. Το αλθέρμα συνδυάζει αυτή την υψηλή απόδοση με την απόλυτη ευκολία. Ο συμπιεστής inverter της Daikin είναι ο παράγοντας που συμβάλλει αποφασιστικά στην απόδοση και την άνεση που προσφέρει το αλθέρμα. Ο συμπιεστής του inverter προσαρμόζει την ταχύτητα περιστροφής του ακριβώς για την απόδοση θερμότητας που αντιστοιχεί στη ζήτηση. Το αποτέλεσμα είναι το σύστημα ψήξης θέρμασης να λειτουργεί στην υψηλότερη δυνατή απόδοση σε όλες τις συνθήκες. Χάρη στην τεχνολογία αντιστάθμισης, η θερμοκρασία νερού εξόδου του Hydrobox μπορεί να ρυθμίζεται σε συνάρτηση με την εξωτερική θερμοκρασία. Σε υψηλότερες εξωτερικές θερμοκρασίες και όταν απαιτείται λιγότερη θερμότητα, η θερμοκρασία νερού εξόδου του Hydrobox μπορεί να μειωθεί και έτσι να βελτιωθεί η απόδοση της αντλίας θερμότητας. Η προηγμένη στρατηγική ελέγχου του αλθέρμα προσφέρει μέγιστη άνεση και ενεργειακή απόδοση, ρυθμίζοντας τους διακόπτες συστήματος μεταξύ των λειτουργιών θέρμασης ή ψήξης και της λειτουργίας οικιακού ζεστού νερού. Για την κάλυψη συγκεκριμένων αναγκών του τελικού χρήστη, αυτή η στρατηγική ελέγχου μπορεί να εξατομικευτεί διαμέσου της διασύνδεσης χρήστη του Hydrobox. Η δεξαμενή οικιακού ζεστού νερού. Η τοποθέτηση του εναλλακτή θερμότητας, του αισθητήρα θερμοκρασίας και την βοηθητικής ηλεκτρικής αντίστασης σε συνδυασμό με τη στρατηγική ελέγχου του. Η τοποθέτηση της σερπαντίνας εναλλαγής θερμότητας στο κάτω Η αλθέρμα προσφέρει τις καλύτερες δυνατές συνθήκες, προσφέροντας την δυνατότητα ψήξης επιπλέον της θέρμασης χώρου και της παραγωγής οικιακού ζεστού νερού. Να προσαρμόζει το σύστημα αλθέρμα και λειτουργία στη μέγιστη απόδοση, καθώς και τη διαμόρφωση ενεργειών σε συνάρτηση με τον χρόνο. Για παράδειγμα, προκειμένου να μειωθεί η θερμοκρασία στην διάρκεια της νύχτας ή σε περίπτωση απουσίας, για να οριστούν συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα για την θέρμανση του νερού ή για την ενεργοποίηση της νυχτερινής λειτουργίας με μειωμένη στάθμη θορύβου. Ο συνδυασμός του αλθέρμα με ελεγκτές θερμοκρασίας δωματίου ή θερμοστάτες του εμπορίου εξασφαλίζει τη μεγιστοποίηση της ευελιξίας του συστήματος, προσφέροντας σχεδόν απεριόριστες δυνατότητες ελέγχου της θερμοκρασίας σε μία ή περισσότερες ζώνες για την θέρμανση και ψήξη. Μορφώσεις. Το αλθέρμα είναι η τέλεια λύση για θέρμανση χαμηλής θερμοκρασίας σε νιούχτης στα κτίρια και μπορεί να αντικαταστήσει τα υπάρχοντα συστήματα θέρμανσης εάν τα θερμαντικά στοιχεία είναι υπολογισμένα και θέρμανση χαμηλής θερμοκρασίας.